Το παιχνίδι που θα περιγράψουμε σήμερα είναι το Wizard. Το Wizard είναι ένα παιχνίδι με κάρτες, το οποίο χωρίζεται σε γύρους και σκοπός του παιχνιδιού είναι να μαντέψει ο κάθε παίχτης σε κάθε γύρο πόσες μπάζες θα κάνει. Όποιος ξέρει να μαντεύει καλύτερα και έχει τους περισσότερους πόντους στο τέλος του παιχνιδιού είναι και ο νικητής. Εδώ βλέπουμε τα περιεχόμενα του παιχνιδιού. Έχουμε 4 χρώματα από 13 κάρτες το κάθε χρώμα, με πιο μικρή κάρτα σε αξία να είναι το 1 και πιο μεγάλη το 13. Ακόμα έχουμε και 4 κάρτες γελοτοπιών, οι οποίες είναι μικρότερες σε αξία από το 1 και 4 κάρτες μάγων, οι οποίες είναι μεγαλύτερες σε αξία από το 13. Wizard παίζουν 3 έως 6 παίχτες. Ανάλογα με το πόσοι παίχτες παίζουν κάθε φορά, το παιχνίδι διαρκεί και τους ανάλογους γύρους, όπως βλέπουμε και εδώ. Σε κάθε γύρο οι παίχτες παίρνουν και από διαφορετικό αριθμό καρτών. Στον πρώτο γύρο παίρνουν μία κάρτα, στον δεύτερο 2, στον τρίτο 3 και πάει λέγοντας. Εδώ βλέπουμε πως ανάλογα με το πόσοι παίχτες παίζουν έχουμε και τους αντίστοιχους γύρους όπου θα παιχτούν στο κάθε παιχνίδι και τον αντίστοιχο αριθμό μεγίστων καρτών όπου θα πάρει ο κάθε παίχτης. Σε κάθε γύρο, όσες κάρτες δεν μοιράστηκαν στους παίχτες, τοποθετούνται κλειστές στο κέντρο του τραπεζιού. Τότε παίρνουμε την πάνω κάρτα από αυτές και τη γυρίζουμε ανάποδα. Αυτή η κάρτα μας καθορίζει το ατού του γύρου. Να εξηγήσουμε λίγο εδώ τι είναι το ατού. Το ατού είναι χρώμα. Αν η κάρτα που ανοίξουμε είναι για παράδειγμα κόκκινη, τότε το ατού αυτού του γύρου είναι τα κόκκινα. Αυτό σημαίνει πως ο παίχτης όπου έχει ρίξει τη μεγαλύτερη σε αξία κόκκινη κάρτα κερδίζει την μπάζα, με εξαίρεση αν έχει παιχτεί κάποιος μάγος. Αν τώρα ανοίξουμε γελοτοπιό, τότε δεν έχουμε ατού για αυτό το γύρο. Αν όμως ανοίξουμε μάγο, τότε ο παίχτης ο οποίος μοιράζει διαλέγει ποιο θα είναι το χρώμα ατού αυτού του γύρου, αφού δει τις κάρτες του. Στον τελευταίο γύρο δεν έχουμε ατού, αφού μοιράζονται όλες οι κάρτες και δεν μένει καμία κάρτα για να ανοίξουμε. Ένας από τους παίχτες θα είναι ο βαθμολογητής, ο οποίος παίρνει τον μπλοκ και γράφει τα ονόματα των παιχτών, τις προβλέψεις τους και τους πόντους που κερδίζει ο καθένας κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Επίσης, αυτός είναι ο παίχτης όπου ανακατεύει και μοιράζει τις κάρτες στον πρώτο γύρο. Ο παίχτης ο οποίος μοιράζει ξεκινάει από τον παίχτη στα αριστερά του και συνεχίζει με τη φορά του ρολογιού. Σε κάθε γύρο, όταν οι παίχτες σηκώσουν τις κάρτες τους, προβλέπουν με τη σειρά πόσες μπάζες θα κάνουν, ξεκινώντας από τον παίχτη που έχει πάρει την πρώτη κάρτα, δηλαδή την Ελένη. Δεν είναι υποχρεωτικό το άθροισμα των μπαζών που θα υποθούν να είναι ίσο με τον αριθμό μπαζών που υπάρχουν στον κάθε γύρο. Να τονίσουμε εδώ πως στον πρώτο γύρο υπάρχει μόνο μία μπάζα, στον δεύτερο υπάρχουν 2 και πάει λέγοντας. Τότε ο βαθμολογητής σημειώνει στο μπλοκ τον αριθμό μπαζών που έχει πει ο κάθε παίχτης. Στη συνέχεια ξεκινάνε οι παίχτες να ρίχνουν φύλλο με πρώτη την Ελένη και συνεχίζοντας πάλι με τη φορά του ρολογιού. Όταν τελειώσει ο γύρος, σειρά για να μοιράσει έχει ο παίχτης αριστερά του παίχτη ο οποίος μοίρασε μόλις, δηλαδή η Ελένη. Να εξηγήσουμε τώρα τι είναι η μπάζα. Κάθε παίχτης με τη σειρά του ρίχνει μία κάρτα ανοιχτή στο κέντρο του τραπεζιού. Όλες αυτές οι κάρτες ονομάζονται μπάζα. Τώρα θα δούμε τη διαδικασία όπου παίζεται ένας γύρος. Όπως είπαμε και πριν, η Ελένη, η οποία βρίσκεται στα αριστερά της Κατερίνας, η οποία μοίρασε μόλις, ξεκινάει ρίχνοντας μία κάρτα. Τότε όλοι οι υπόλοιποι παίχτες δεξιόστροφα πρέπει να συνεχίσουν ρίχνοντας μία κάρτα του ίδιου χρώματος. Αν δεν έχουν το ίδιο χρώμα, τότε ρίχνουν ό,τι κάρτα θέλουν. Προσοχή όμως, οι μάγοι και οι γελοτοπιοί μπορούν να παιχτούν ανεξαρτήτως του αν ο παίχτης έχει κάρτα του ίδιου χρώματος ή όχι. Ο νικητής παίρνει την μπάζα μπροστά του και ξεκινάει την επόμενη μπάζα τοποθετώντας μία κάρτα στο τραπέζι. Ένας παίχτης κερδίζει την μπάζα με τους εξής τρόπους. Πρώτον, ρίχνει πρώτος έναν μάγο. Δεύτερον, ρίχνει το μεγαλύτερο σε αξία ατού
Αν δεν υπάρχει μάγος, τρίτον, ρίχνει τη μεγαλύτερη σε αξία κάρτα ίδιου χρώματος με την πρώτη κάρτα του γύρου, αν δεν έχει παιχτεί μάγος ή ατού. Αν η πρώτη κάρτα που παιχτεί σε έναν γύρο είναι μάγος, τότε ο παίχτης που την έριξε κερδίζει το γύρο και μετά ο κάθε παίχτης μπορεί να ρίξει ό,τι κάρτα θέλει να ξεφορτωθεί. Αν τώρα η πρώτη κάρτα του γύρου είναι γελοτοπιός, τότε το χρώμα της μπάζας στο συγκεκριμένο γύρο το καθορίζει ο παίχτης που θα ρίξει πρώτος μια κάρτα χρώματος. Τώρα υπάρχει μια εξαίρεση όταν παίζουν 3 ή 4 παίχτες. Αν ρίξουν στον ίδιο γύρο όλοι οι παίχτες γελοτοπιό, τότε την μπάζα την παίρνει ο παίχτης που έριξε τον πρώτο γελοτοπιό. Τώρα θα δούμε πώς υπολογίζουμε τη βαθμολογία σε κάθε γύρο. Όταν η πρόβλεψη ενός παίχτη είναι ίδια με τον αριθμό μπαζών που έχει κάνει, τότε αυτόματα ο παίχτης κερδίζει 20 πόντους, συν 10 πόντους για την κάθε μπάζα όπου έχει κερδίσει. Αν όμως κάνει λάθος πρόβλεψη, τότε χάνει 10 πόντους για κάθε περισσότερη ή λιγότερη μπάζα που έχει προβλέψει. Εδώ έχουμε μερικές παραλλαγές του παιχνιδιού. Οι κανόνες παραμένουν οι ίδιοι. Η μόνη διαφορά είναι στις προβλέψεις. Αν για παράδειγμα είμαστε στον 5ο γύρο, το άθροισμα των μπαζών που έχουν πει όλοι οι παίχτες δεν πρέπει να είναι 5. Πρέπει να είναι είτε παραπάνω είτε λιγότερο και αυτό ισχύει για κάθε γύρο. Ο κάθε παίχτης γράφει σε ένα χαρτί το πόσες μπάζες υπολογίζει πως θα κάνει, έτσι ώστε να μην επηρεάζεται από τους άλλους και λένε όλοι οι παίχτες ταυτόχρονα στο βαθμολογητή τι έχουν γράψει. Και τότε ξεκινάει ο γύρος. Ο κάθε παίχτης γράφει σε ένα χαρτί το πόσες μπάζες υπολογίζει πως θα κάνει και το κρατάει κρυφό. Όταν τελειώσει ο γύρος, φανερώνουν οι παίχτες τον αριθμό που έχουν γράψει και ανάλογα μετράμε τους πόντους. Ξεχωρίζουμε τις κάρτες σε 4 χρώματα. Ο κάθε παίχτης παίρνει από ένα χρώμα μαζί με έναν γελοτοπιό και έναν μάγο. Αν παίζουν 3 παίχτες, το 4ο χρώμα απλά το βγάζουμε εκτός παιχνιδιού. Ο κάθε παίχτης ανακατεύει τα 15 φύλλα του και τα τοποθετεί ανάποδα μπροστά του. Στον πρώτο γύρο τραβάει ο καθένας από 4 φύλλα και κάνουν τις προβλέψεις τους είτε κρυφές είτε φανερές, ανάλογα το τι έχουν συμφωνήσει. Σε αυτή την παραλλαγή δεν ισχύουν τα ατού. Όποιος παίχτης ρίξει σε κάθε μπάζα την κάρτα με τη μεγαλύτερη αξία, κερδίζει την μπάζα. Αν πέφτουν στο ίδιο χέρι 2 κάρτες ίδιας αξίας, νικάει αυτός που την έριξε πρώτος. Οι μάγοι και οι γελοτοπιοί έχουν την αξία που είχαν και στο κανονικό παιχνίδι. Σε κάθε επόμενο γύρο οι παίχτες ανακατεύουν πάλι και τις 15 κάρτες τους και σηκώνουν συν 1 κάρτα.